Κάνω αυτό το βίντεο για να σας ενημερώσω ότι θα λάβω μέρος σαν υποψήφιος βουλευτής με το κόμμα του έμμεσου κομμουνικοφασισμού. Τώρα πολλοί θα με ρωτήσετε τι είναι οι ιδεολογίες του κόμματος αυτού. Πρώτα, ας σας πω τα κριτήρια που χρειάζεστε για να λάβετε μέρος μέσα σε αυτό το κόμμα σαν ένας υποψήφιος βουλευτής. Νούμερο 1. Να μην θέλετε να βγάλετε προσωπικό κέρδος μέσω από αυτό. Νούμερο 2. Να μην θέλετε να κλέψετε τον κόσμο. Και νούμερο 3. Να μην είσαστε πασίς. Εννοείται πως και τα τρία κριτήρια δεν τηρούνται από κανέναν πολιτικό που είναι τώρα στη φόρα, γι' αυτό θα είναι πολύ δύσκολο να βρεθεί κάποιος, δηλαδή πρέπει να είναι επίλεκτος. Τώρα, το κόμμα αυτό βασίζεται πάνω στο να βοηθήσουμε κόσμο για να ξεκινήσει να καταλαβαίνει τι γίνεται γύρω του και σιγά σιγά να ξεκινήσει να κατανοεί πώς να ξεφύγει από αυτό το πράγμα. Και πώς αυτοί οι μεγάλοι ανθρώποι έχουν δημιουργήσει ένα ωραίο σύστημα μέσα στο οποίο προσπαθούν να μας κρατήσουν καθυστερημένους. Μέσω της θρησκείας, μέσω του εθισμού, μέσω του εγωισμού και μέσω των χρημάτων, διαγώνια παύλα δουλειάς. Και εννοείται, δεν προσπαθώ να σας πουλήσω κάτι, απλά πατήστε το link στο bio και δέστε το βίντεο που σας έχω ετοιμάσει. Και σας παρακαλώ, ψηφίστε με για ένα καλύτερο αύριο.